Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς υπολογίζεται η ορίζουσα ενός πίνακα 2x2. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε έναν πίνακα 2x2, έχουμε λοιπόν 4 στοιχεία, το A, το B, το C και το D. Ο υπολογισμός της ορίζουσας είναι πάρα πολύ απλή διαδικασία. Θα πρέπει να πάρουμε τα γινόμενα των διαγωνίων στοιχείων. Ο πίνακας αυτός έχει δύο διαγωνίους, την κόκκινη και την μπλε, όπως βλέπετε από τους χρωματισμούς που έχουμε χρησιμοποιήσει στη διαφάνεια. Άρα λοιπόν παίρνουμε τα δύο κόκκινα στοιχεία, τα πολλαπλασιάζουμε. Αυτή η διαγώνιος λέγεται κύρια διαγώνιος του πίνακα. Παίρνουμε λοιπόν το γινόμενο A επί D και στη συνέχεια παίρνουμε το γινόμενο των μπλε στοιχείων και τα αφαιρούμε. Βλέπετε λοιπόν ότι εδώ έχουμε πάρει το γινόμενο A επί D μείον B επί C. Έχουμε λοιπόν έναν πολύ απλό κανόνα. Αφαιρούμε τα γινόμενα των διαγωνίων στοιχείων. Πολλαπλασιάζουμε τα στοιχεία της κύριας διαγωνίου, πολλαπλασιάζουμε τα στοιχεία της δευτερεύουσας διαγωνίου και αφαιρούμε τα δύο γινόμενα. Ας δούμε μερικά παραδείγματα για να γίνει αυτό πιο κατανοητό. Αν υποθέσουμε ότι έχουμε τον πίνακα 1, 1, 2, 4, τότε η ορίζουσα θα είναι ίση με το 6. Όπως βλέπετε, πολλαπλασιάζουμε το 1 με το 4, το μείον 1 με το 2, αφαιρούμε, το αποτέλεσμα είναι 4 μείον το μείον 2, άρα 4 συν 2, δηλαδή 6. Στο δεύτερο παράδειγμα που δείχνουμε, πολλαπλασιάζουμε το μείον 1 με το 4, το 2 με το 2 και τα δύο γινόμενα είναι ίδια, είναι 4 μείον 4, άρα η ορίζουσα αυτού του πίνακα είναι ίση με το 0.